Θέλω να φανταστείς την καλύτερη εκδοχή του εαυτού σου. Όπου έκανε όλες τις καλές συνήθειες, δεν κάπνιζε, δεν ξόδευε ώρες στα social media, έτρωγε κάθε μέρα υγιεινά, διάβαζε, έκανε γυμναστική, δούλευε προς τους στόχους του, ήταν πιο κοινωνικός. Μια έκδοση όπου έχει σταματήσει όλες τις συνήθειες που σε κρατάνε πίσω. Σκέψου πόσο διαφορετική θα ήταν η ζωή σου. Σκέψου πόσο καλύτερα θα νιώθεις, πόση περηφάνεια, πόση χαρά. Και όλα αυτά μόνο αν μπορείς να αλλάξεις τη συνήθεια. Αλλά είναι αυτό τόσο εύκολο? Είναι τόσο απλό? Άντε σήκω τώρα εσύ και πήγαινε κάνει τις καλές συνήθειες. Αυτό είμαι σίγουρος το έχεις ξανακούσει. Και η απάντηση παραδόξως είναι ότι δεν είναι τόσο δύσκολο όσο νομίζεις. Απλά θέλει τρόπο. Γι' αυτό σε αυτό το βίντεο θα σου πω 5 μαθήματα από το best-seller βιβλίο Atomic Habits, τα οποία όχι μόνο με βοήθησαν να κόψω τον εθισμό μου στα video games, αλλά και να αποκτήσω καλύτερες συνήθειες και να αλλάξω τη ζωή μου λόγω αυτού. Τώρα, για αυτούς που δεν με ξέρουν πολύ γρήγορα, είμαι ο Μανώλης, ασχολούμαι με την προσωπική ανάπτυξη τα τελευταία 4 χρόνια και σπουδάζω για να γίνω ψυχολόγος. Και δεν λέω ότι είμαι τέλειος, δεν λέω ότι τα ξέρω όλα, δεν λέω ότι είμαι γκουρού. Απλά μοιράζομαι αυτά που με βοήθησαν και αυτά που μαθαίνω από τη σχολή μου και διαβάζοντας μόνος μου για την προσωπική ανάπτυξη. Μάθημα νούμερο 1: η σημαντικότητα των μικρών αλλαγών. Κοίτα, δεν ήμουν ποτέ καλός στα μαθηματικά, αλλά ο James Clear λέει πως αν γινόμαστε έστω και 1% καλύτεροι κάθε μέρα, στο τέλος της χρονιάς θα είμαστε 37% καλύτεροι. Πράγμα που σημαίνει πως με τις πιο μικρές πράξεις, το 1%, πράξεις όπως το να τακτοποιείς το γραφείο σου, να πίνεις ένα ποτήρι νερό το πρωί, αυτό σε κάνει 37% καλύτερο στο τέλος του χρόνου. Αυτή είναι η δύναμη των μικρών αλλαγών. Αλλά φαντάσου πόσο καλύτερα θα είσαι αν έκανες περισσότερα από το 1%. Μάθημα νούμερο 2: γιατί η ταυτότητά μας καταστρέφει. Ο Clear λέει πως η ταυτότητά μας καταστρέφει. Γιατί κάνουμε πάντα τις πράξεις του ατόμου του οποίου πιστεύουμε ότι είμαστε. Τι εννοώ? Πες ότι πιστεύω ότι είμαι ντροπαλός. Είναι απίθανο για μένα, αν το πιστεύω αυτό, να πάω ξαφνικά να μιλήσω με αγνώστους. Να πάω ξαφνικά να κοινωνικοποιηθώ, να πάω να μιλήσω στις κοπέλες, να πάω να μιλήσω σε όλο τον κόσμο. Είναι πολύ απίθανο για μένα. Γιατί δεν είμαι εγώ αυτός. Δεν το πιστεύω. Αντί αυτού θα κάνω ό,τι κάνει ένας ντροπαλός, θα κάτσω σε μια γωνίτσα, άμα περάσει κανένα κοριτσάκι, ούτε καν θα του κοιτάξω στα μάτια και απλά θα κάτσω και έτσι να περιμένω. Αλλά ο Clear λέει πάλι πως ο καλύτερος τρόπος για να αλλάξουμε τις συνήθειές μας είναι να αλλάξουμε την ταυτότητά μας. Να αλλάξουμε τον τρόπο που βλέπουμε τον εαυτό μας. Και για να το κάνουμε αυτό, λέει, πρέπει να κάνουμε 2 βήματα. Νούμερο 1: να αποφασίσουμε τι είδος ατόμου θέλουμε να είμαστε. Θέλω να είμαι καλός μαθητής. Θέλω να προσέχω τον εαυτό μου. Θέλω να είμαι πιο κοινωνικό. Νούμερο 2: να ξεκινήσουμε σιγά σιγά να κάνουμε τις πράξεις αυτού του ατόμου. Κάνοντας τις πράξεις αυτές, σύντομα θα πιστέψουμε ότι είμαστε αυτοί. Και οι καλές συνήθειες θα έρχονται αυτόματα από μόνες τους. Επειδή αυτοί είμαστε. Είμαστε το άτομο που κάνει αυτές τις καλές συνήθειες. Αν διαβάζω κάθε μέρα, το μυαλό μου αρχικά ή γρήγορα θα πιστέψει ότι είμαι ένα άτομο που διαβάζει. Έτσι, το διάβασμα γίνεται κάτι φυσιολογικό για μένα. Δεν χρειάζεται να πιέσω τον εαυτό μου τόσο. Αυτό είναι πλέον. Τώρα θα μου πει, εντάξει, ρε φίλε, κοίτα, αν μπορούσα να κάνω τις πράξεις του ιδανικού με αυτού, θα το είχα κάνει ήδη. Δεν χρειάζομαι σένα για να μου το πει. Και συμφωνώ. Έχεις δίκιο. Είχα προσπαθήσει και εγώ να ξεκινήσω κάποιες καλές συνήθειες στο παρελθόν και δεν πήγε τόσο καλά. Αλλά αυτό γινόταν επειδή δεν ήξερα τα επόμενα. Μάθημα νούμερο 3: πώς σχηματίζονται συνήθειες καλές και κακές. Έχουν 4 στάδια. Όλες οι συνήθειες που έχουμε στη ζωή μας, από την πιο καλή έως και την πιο ανθυγιεινή, περνάνε από 4 απλά στάδια. Και αν τα γνωρίζουμε αυτά, μπορούμε να τα εκμεταλλευτούμε ώστε να κάνουμε τις καλές συνήθειες πιο εθιστικές και να εξαφανίσουμε τις ανθυγιεινές. Στάδιο νούμερο 1: σύνθημα. Αυτό είναι οτιδήποτε ενεργοποιεί το μυαλό μας για να δει μια ευκαιρία για ικανοποίηση. Να αποκτήσει μια λαχτάρα για κάτι. Αυτό μπορεί να είναι μια μυρωδιά, ένα βίντεο, ένα φαγητό, ένα αντικείμενο, μια φωτογραφία, ένα συναίσθημα. Οτιδήποτε μπορεί να δημιουργήσει μια επιθυμία για ευχαρίστηση. Π.χ., αν δεις μια σοκολάτα, αυτό είναι το σύνθημά σου. Το μυαλό σου βλέπει τη σοκολάτα, βλέπει την ευκαιρία για την ανταμοιβή, την ευκαιρία για την ευχαρίστηση και αυτόματα έχει λαχτάρα για αυτή. Θέλει να φάει τη σοκολάτα. Σκέφτεται, πόσο ωραία θα είναι αυτή η σοκολάτα τώρα αν τη φάω, τι ωραία γεύση που θα έχει, έχει και αυτά τα ωραία μέσα. Τρομερό. Βέβαια, εντάξει, στη δική μου την περίπτωση το μυαλό μου δεν καταλαβαίνει καν τη σοκολάτα γιατί την έχω φάει ήδη, αλλά τέλος πάντων αυτό είναι μια άλλη περίπτωση. Πάμε στο επόμενο στάδιο. Στάδιο νούμερο 2: λαχτάρα. Η λαχτάρα είναι αυτό που νιώθεις όταν βλέπεις το σύνθημα. Όταν παρατηρούμε το σύνθημα, ο εγκέφαλος περιμένει μια ικανοποίηση. Π.χ., όπως σου είπα πριν, βλέπεις τη σοκολάτα και σκέφτεσαι πόσο ωραία θα είναι. Δημιουργείται αυτή η λαχτάρα, αυτή η ανυπομονησία. Όλα αυτά τα συναισθήματα σε οδηγούν στο να δράσεις, στο να φας τη σοκολάτα. Οπότε βλέπεις τη σοκολάτα, έχεις τη λαχτάρα και τώρα πάμε στο στάδιο 3. Στάδιο νούμερο 3: αντίδραση. Αυτή είναι η συμπεριφορά που κάνεις για να ικανοποιήσεις τη λαχτάρα σου. Το μυαλό σου σε οθεί να κάνεις αυτή τη συμπεριφορά που πιστεύεις ότι θα σε ικανοποιήσει. Στάδιο νούμερο 4: ανταμοιβή. Αυτή είναι η ικανοποίηση που παίρνεις από τη συμπεριφορά που έκανες. Έχεις φάει τη σοκολάτα, τώρα νιώθεις την ευχαρίστηση και το μυαλό σου τώρα κάθε φορά που βλέπει αυτή τη σοκολάτα τη συνδέει με αυτό το αίσθημα ικανοποίησης και θα σε παρακινήσει να τη φας ξανά. Έτσι δημιουργούνται οι συνήθειες.
καλές ή κακές. Οπότε, αν πάρουμε τα στάδια όλα μαζί με ένα πολύ γρήγορο παράδειγμα για να τα καταλάβεις 100%, έχουμε νούμερο 1. Νούμερο 1 σύνθημα. Έχουμε επιστρέψει από τη σχολή τη δουλειά και νιώθουμε κουρασμένοι. Νούμερο 2, λαχτάρα. Επειδή νιώθω κουρασμένος, τώρα το μυαλό μου λαχταρά να χαλάρωσε. Πώς θα το κάνει αυτό? Το TikTok ακούγεται καλή ιδέα. Νούμερο 3, αντίδραση. Σκρολάρουμε στο TikTok. Νούμερο 4, ανταμοιβή. Τώρα νιώθουμε πιο χαλάροι. Οπότε, κάθε φορά τώρα που νιώθουμε κουρασμένοι, το μυαλό θα συνδέσει το TikTok με αυτό το αίσθημα ικανοποίησης και θα μας παρακινήσει να σκρολάρουμε ξανά. Έτσι, πολλοί αποκτούν εθισμό στα social media. Μάθημα νούμερο 4. 4 κλειδιά για να σχηματίσουμε καλές συνήθειες. Νούμερο 1. Κάνουμε το σύνθημα προφανές. Σύμφωνα με τον Clear, πρέπει να δημιουργήσουμε προφανή συνθήματα τα οποία μας οδηγούν στο να κάνουμε τις καλές συνήθειες. Δηλαδή, κάθε φορά που βλέπουμε το σύνθημα, να θυμόμαστε κατευθείαν την καλή συνήθεια. Οπότε, αν θες να εντάξεις μια καλή συμπεριφορά στη ζωή σου, όπως το να διαβάζεις ένα βιβλίο, να πίνεις περισσότερο νερό, σκέψου ποιος είναι ένας τρόπος για να το κάνεις πιο προφανές. Ο Clear λέει πως υπάρχουν 2 τρόποι. Διάλεξε ένα. Νούμερο 1. Συνδυάζουμε τη νέα συνήθεια με μια υπάρχουσα. Δηλαδή, αν εγώ ξυπνάω και συνήθως πιάνω το κινητό μου, μπορώ να βάλω ένα ποτήρι νερό στη θέση του. Ή να βάλω ένα βιβλίο. Αν εγώ πλένω τα πιάτα και μετά κάθομαι να δω YouTube συνήθως, μπορώ εκεί που κάθομαι να βάλω τα τετράδια της σχόλης. Εγώ αυτό που κάνω τώρα τελευταία είναι να έχω πάντα το βιβλίο που θέλω να διαβάσω πάνω στο γραφείο μου, ώστε όταν κάθομαι εκεί να το βλέπω και να το διαβάσω. Δεν το έχω στο ράφι γιατί αν το είχα στο ράφι δεν θα ήταν τόσο προφανές. Δεύτερος τρόπος. Προγραμματίζουμε ακριβώς πότε θέλουμε να κάνουμε τη νέα συνήθεια. Σύμφωνα με το Clear, αν προγραμματίσουμε ακριβώς τη στιγμή που θέλουμε να κάνουμε τη νέα συνήθεια, τότε αυξάνεται πολύ περισσότερο πιθανότητα να την κάνουμε. Οπότε, αν για παράδειγμα έχουμε ελεύθερο χρόνο από τις 4 μέχρι 6. Μπορούμε να πούμε πως από 4 μέχρι 5 εγώ θέλω να κάνω την τάδε καλή συνήθεια. Θέλω να μάθω πώς να βγάζω λεφτά online, να διαβάσω 10 σελίδες από ένα βιβλίο. Τώρα, κάθε φορά που πάει 4, το μυαλό σου ξέρει ότι στις 4 η ώρα εγώ έχω να κάνω αυτό. Οπότε σου υπενθυμίζει τι πρέπει να κάνεις. Επίσης, άκρο σημαντικό, πρέπει να ξέρουμε συγκεκριμένα τι πρέπει να κάνουμε. Π.χ. δεν λέμε στις 4 θα διαβάσω. Λέμε τότε θα κάνω αυτή την εργασία από αυτό το μάθημα. Τότε θα διαβάσω 10 σελίδες από αυτό το βιβλίο. Έτσι το μυαλό σου ξέρει ακριβώς τι ακολουθεί και πότε ακολουθεί. Και δεν χρειάζεται να σκέφτεσαι τι να κάνεις όπως κάνουμε πολλές φορές. Λέμε καθόμαστε να διαβάσουμε και δεν ξέρουμε τι να πρωτοπιάσουμε. Κλειδί νούμερο 2. Κάνουμε τη συνήθεια ελκυστική. Ο περισσότερος κόσμος βλέπει τις καλές συνήθειες ως μιζέρια. Ως κάτι βαρετό. Σαν να πρέπει να υποφέρουν. Αλλά αν το αντιστρέψουμε αυτό, αν αντιστρέψουμε αυτή την οπτική, τότε οι καλές συνήθειες γίνονται πιο ελκυστικές. Πώς το κάνουμε αυτό σύμφωνα με το Clear? Ξανά 2 τρόποι, διάλεξε ένα. Πρώτος τρόπος. Μπορούμε να συνδέσουμε τη νέα συνήθεια με μια συνήθεια που θέλουμε να κάνουμε. Δηλαδή, αν συνήθως αφού φάω μεσημεριανό βλέπω λίγο Netflix, τότε θα πω αφού φάω, θα κάνω τη νέα συνήθεια, θα διαβάσω 10 σελίδες από ένα βιβλίο, θα κάνω λίγη γυμναστική και μετά θα κάτσω να δω Netflix. Δεύτερος τρόπος, βρίσκουμε κάτι που μας ενθαρρύνει για να κάνουμε τη συνήθεια. Όταν πολλοί κόσμος ξεκινάει γυμναστήριο, λέει ποιος πάει τώρα ρε φίλε, ποιος κόβει τα πιτόγυρα, ποιος χτυπιέται τώρα για τόσες ώρες. Αλλά αντί αυτού, αν σκεφτούμε πόσα περισσότερα μάτια θα τραβάμε με το νέο μας σώμα, αν σκεφτούμε πόσο καλύτερα θα νιώθουμε ψυχολογικά, πόσα πλεονεκτήματα έχει η γυμναστική, αν ανυπομονούμε να δούμε πώς θα είναι το σώμα μας σε ένα χρόνο, τότε αυτόματα η συνήθεια γίνεται πιο ελκυστική. Αυτό μπορείς να το κάνεις με οποιαδήποτε συνήθεια. Αντί να σκέφτομαι ποιος διαβάζει τώρα ρε φίλε, μπορώ να πω αν διαβάζω αυτό το βιβλίο θα μάθω πώς να βγάζω περισσότερα λεφτά. Θα μάθω πώς να νιώθω καλύτερα για τον εαυτό μου. Σε κάθε καλή συνήθεια υπάρχει κάτι που θέλεις να αποκτήσεις πολύ πίσω από αυτή. Κάτι που να σε ενθαρρύνει να την κάνεις. Σκέψου τι είναι. Νούμερο 3. Κάνουμε τη συνήθεια εύκολη. Ο Clear λέει πως από τη φύση μας είναι πιο πιθανό να κάνουμε τα πράγματα τα οποία μας φαίνονται πιο εύκολα. Οπότε για να έχουμε κίνητρο, κάνουμε τη συνήθεια να απαιτεί όσο λιγότερη προσπάθεια γίνεται. Βλέπεις, αντί να ξεκινήσουμε κατευθείαν με 3 ώρες προπονήσεις στο γυμναστήριο, μπορούμε να κάνουμε 45 λεπτά. Αντί να διαβάζουμε 3 ώρες τη μέρα, μπορούμε 30 λεπτά. Έτσι η συνήθεια φαίνεται πιο διαχειρίσιμη και δεν μας τρομάζει τόσο. Βέβαια τώρα μπορεί να μου πεις, εντάξει ρε φίλε, είναι 30 λεπτά αρκετά? Και η απάντηση είναι όχι, έχεις δίκιο. Αλλά το θέμα είναι να κάνουμε τις καλές συνήθειες μόνιμα. Να κάνουμε τις καλές συνήθειες για πάντα. Όχι να τις κάνουμε για λίγο καιρό. Δεν λέω να κάνεις 30 λεπτά μόνιμα. Αντιθέτως, όταν τα 30 λεπτά σου φαίνεται εύκολα, όταν είσαι συνεπής με αυτά και νιώθεις ότι μπορείς κι άλλο άνετα, τότε μπορείς να ανεβάσεις τη δυσκολία. Και αυτό ισχύει για κάθε συνήθεια. Νούμερο 4. Κάνουμε συνήθεια βαθιά ικανοποιητική. Ο Clear λέει πως αν δεν απολαμβάνεις τα αποτελέσματα των συνηθιών σου, τότε δεν θα συνεχίσεις να προσπαθείς. Οπότε για να κάνουμε τις καλές συνήθειες μόνιμες, πρέπει να απολαμβάνουμε τα αποτελέσματα. Βέβαια, οι περισσότερες συνήθειες δεν σου δίνουν αποτελέσματα κατευθείαν. Κανείς δεν πάει στο γυμναστήριο για μία μέρα και έχει six pack. Όχι, αυτό είναι μακροπρόθεσμο. Άρα, πώς μπορούμε να έχουμε κίνητρο ενώ τα αποτελέσματα έρχονται αργότερα? Υπάρχουν ξανά 2 τρόποι. Νούμερο 1. Τελειώνουμε τη συνήθεια με μια ανταμοιβή. Δηλαδή, λέμε, όταν κάνω τη νέα συνήθεια, όταν διαβάσω 20 σελίδες, τότε θα κάτσω να δω Netflix. Τότε θα βγω έξω. Τότε θα
μιλήσω με την κοπέλα μου. Οτιδήποτε μπορεί να είναι μια ανταμοιβή για σένα. Τρόπος νούμερο 2. Βάζουμε μίνι ρεαλιστικούς στόχους και τους καταγράφουμε. Η πρόοδος είναι το μεγαλύτερο κίνητρο. Κανείς δεν λέει «Α, γίνομαι πολύ καλό σε αυτό, ρε φίλε, θα το σταματήσω». Όχι, κανείς δεν το λέει αυτό. Άρα, σύμφωνα με το Clear, βάζοντας μίνι ρεαλιστικούς στόχους και καταγράφοντας την πρόοδό μας, δίνουμε στον εαυτό μας περισσότερο κίνητρο για να συνεχίσουμε να κάνουμε αυτό που πρέπει. Τώρα, αυτό που μπορείς να κάνεις είναι: μπορείς να πας σημειώσεις στο κινητό σου ή σε ένα χαρτί, άμα σε βολεύει. Εμένα με βολεύει αυτό καλύτερα. Και θέλω να σημειώσεις κάποιους ρεαλιστικούς στόχους για τη μέρα σου. Π.χ. σήμερα θέλω να διαβάσω 10 σελίδες από αυτό το βιβλίο. Θέλω να κάνω 30 λεπτά γυμναστική. Θέλω να πιω 3 λίτρα νερό. Και τώρα, κάθε φορά που ολοκληρώνεις μία από αυτές τις συνήθειες, τότε το κάνεις tick. Έτσι βλέπεις ακριβώς την πρόοδό σου, νιώθεις πιο περήφανος για τον εαυτό σου και έχεις περισσότερο κίνητρο. Υπενθυμίζω πως οι στόχοι πρέπει να είναι ρεαλιστικοί. Δεν θέλω να βάλεις, θέλω να τρέξω ένα μαραθώνιο αύριο. Οι στόχοι θέλουμε να είναι ρεαλιστικοί, εύκολοι αρκετά ώστε να μπορείς να τους ακολουθήσεις και δύσκολοι αρκετά ώστε να μην βαριέσαι. Επίσης, αν δεν καταφέρεις να κάνεις τις συνήθειες και κάποιες μέρες, αυτό είναι και πάλι ok. Γιατί σκέψου αυτό. Πες ότι κάνεις τις καλές συνήθειες 5 στα 7. Αν το σκεφτείς, αυτό είναι και πάλι ακραία πρόοδος σε σχέση με πριν που δεν έκανες τίποτα. Οπότε και πάλι είσαι πολύ κερδισμένος ή κερδισμένη. Και μάθημα νούμερο 5 και ένα από τα καλύτερα: πώς καταστρέφουμε τις κακές συνήθειες. Για να καταστρέψουμε τις κακές συνήθειες, αρκεί μόνο να αντιστρέψουμε ένα από τα 4 κλειδιά. Νούμερο 1. Κάνουμε το σύνθημα απαρατήρητο. Είπαμε ο λόγος που κάνουμε μια συνήθεια είναι επειδή ένα σύνθημα ενεργοποιεί το μυαλό μας να δει μια ευκαιρία για ευχαρίστηση. Οπότε σκέψου ποιος είναι ένας τρόπος για να κάνεις αυτό το σύνθημα που σε οδηγεί να κάνεις την κακή συνήθεια απαρατήρητο. Ποιος είναι ένας τρόπος για να μην το βλέπεις καθόλου. Πες ότι θες να σταματήσεις να παίζεις τόσα video games. Θες να κάνεις κάτι καλύτερο με τον χρόνο σου. Μπορείς να τα διαγράψεις εντελώς. Μπορείς να πάρεις την κονσόλα και να τη βάλεις στην ντουλάπα. Αν θες να μην χρησιμοποιήσεις τόσο το κινητό σου. Μπορείς να μην το έχεις πάντα κοντά σου. Μπορείς να το αφήνεις κάπου αλλού, σε άλλο δωμάτιο. Δες πώς μπορείς να κάνεις αυτό το σύνθημα πιο απαρατήρητο. Νούμερο 2. Κάνουμε την κακή συνήθεια λιγότερο ελκυστική. Βλέπεις σχεδόν πάντα συνδέουμε τις κακές συνήθειες με πάρα πολύ ευχαρίστηση. Λέμε πω, αν θα φάω αυτό το γλυκό τώρα, πόσο καλά θα νιώσω, πόσο τέλειο θα είναι, ρε φίλε. Αλλά ένας τρόπος για να κάνουμε αυτή τη συνήθεια λιγότερο ελκυστική είναι απλά να σκεφτούμε όσα περισσότερα αρνητικά μπορούμε για αυτή. Αν φάω αυτό το γλυκό, εντάξει, μπορεί να είναι καλό, δεν λέω, αλλά η προσπάθειά μου θα καταστραφεί για αυτή τη βδομάδα. Αν κάτσω να σκρολάρω στο κινητό, τότε μετά θα νιώθω σαν ζόμπι. Δεν θα μπορώ να διαβάσω επειδή θα νιώθω σαν ζόμπι. Θα μείνω πίσω, θα νιώθω χάλια και απλά είναι ένας φαύλος κύκλος. Και τώρα εννοείται πως δεν λέω ότι δεν μπορείς να τα κάνεις ποτέ αυτά. Δεν λέω αυτό, μην με παρεξηγείς. Μπορείς να τα κάνεις εφόσον δεν σε εμποδίζουν από το να πετύχεις τους στόχους. Αν το πλάνο σου λέει να φας γλυκό, φάτο. Αν έχεις τελειώσει τα διαβάσματά σου και θες να σκρολάρεις, σκρολάρε. Θες να παίξεις video games, παίξτε. Νούμερο 3. Κάνουμε την κακή συνήθεια πιο δύσκολη. Σκέψου ποιος είναι ένας τρόπος για να κάνεις την κακή συνήθεια πιο δύσκολη. Να απαιτεί περισσότερη προσπάθεια. Αν η κονσόλα σου, για παράδειγμα, μπει μες στην ντουλάπα και τη στριμώξεις με κάτι ρούχα, τότε είναι πιο δύσκολο για σένα να πας να την πάρεις. Θα πρέπει να βγάλεις όλα αυτά τα ρούχα, να συνδέσεις την κονσόλα μετά και απαιτεί περισσότερη δυσκολία. Ή αν αφήσεις το κινητό σου σε άλλο δωμάτιο, τότε είναι πιο δύσκολο για σένα να πας να το πάρεις. Θα πρέπει να σηκωθείς, θα πρέπει να ανοίξεις τις πόρτες και εντάξει, ποιος σηκώνεται, όλοι βαριόμαστε. Οπότε, άρα δες πώς μπορείς να αυξήσεις τη δυσκολία. Νούμερο 4. Κάνουμε την κακή συνήθεια λιγότερο ικανοποιητική. Ποιος είναι ένας τρόπος για να κάνεις την κακή συνήθεια μη ικανοποιητική. Εγώ ξανά εδώ σκέφτομαι τις συνέπειες που θα υπάρχουν αν κάνω την κακή συνήθεια και σκέφτομαι μετά τις συνέπειες που θα υπάρχουν αν κάνω την καλή συνήθεια. Αν κάνω τις κακές συνήθειες, ξέρω ότι δεν θα νιώθω τόσο περήφανος για τον εαυτό μου. Ξέρω ότι θα μείνω πίσω με τους στόχους μου. Θα χαλάσω την πρόοδό μου. Αν κάνω τις καλές, τότε θα νιώθω καλά. Δεν θα χαλάσω την πρόοδό μου. Θα μπορώ να πετύχω τους στόχους μου. Γενικά κάνω οτιδήποτε μπορώ για να κάνω την κακή συνήθεια να φαίνεται όσο λιγότερο ικανοποιητική γίνεται. Ο Clear λέει επίσης ότι μπορείς να βάλεις τον εαυτό σου μια τιμωρία. Μπορείς π.χ. σε περίπτωση που κάνεις την κακή συνήθεια να κάνεις 50 κάμψεις. Να πρέπει να στείλεις λεφτά σε ένα φίλο σου. Αυτό βέβαια δεν δούλεψε τόσο για μένα, αλλά αν σε βολεύει εσένα, μπορείς να το δοκιμάσεις. Τέλος, όταν λέω να καταστρέψεις τις κακές συνήθειες, εννοώ να τις αντικαταστήσεις με τις καλές. Δηλαδή, αυτό που με βοήθησε εμένα είναι αντί να κάθομαι να παίζω video games, ξεκίνησα γυμναστήριο. Αντί να κάθομαι να σκρολάρω στο κινητό μου βλέποντας κοριτσάκια να χορεύουνε, άρχισα να βλέπω βίντεο αυτοβελτίωσης. Κατέστρεψα την κακή συνήθεια και έβαλα την καλή στη θέση της. Έτσι δεν βαριόμουν τη ζωή μου. Δεν ένιωθα πως κάτι μου έλειπε. Πως μου έφυγε τώρα αυτή η κακή συνήθεια και δεν έχω τίποτα άλλο να κάνω στη θέση της. Οπότε, αν είναι να κρατήσεις ένα πράγμα, διάλεξε μία κακή συνήθεια που κάνεις και δες με ποια καλή συνήθεια μπορείς να την αντικαταστήσεις.
Αυτά ήταν τα μαθήματα που μου άλλαξαν τη ζωή και αν νιώσεις ότι δεν κατάλαβες κάτι, αν σου φάνηκαν πολλές πληροφορίες, μπορείς να γυρίσεις το βίντεο λίγο πίσω και όλα θα βγάλουν νόημα. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο και μέχρι τότε μπορείς να δεις αυτό ή αυτό. Διάλεξε.